πολύ. Συνεχίζουμε με τον κύριο Βαγγέλη Κωνσταντιανό, εκτελεστικό γραμματέα του Μεσογειακού Τμήματος του Παγκόσμιου Οργανισμού για το Νερό. 7 λεπτά είναι καλά? Νομίζω, ναι. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μετά από τα μεγάλα και εθνικά του κυρίου Δήμα και της κυρίας Μασίκα, εγώ σας πάω στα μικρά και τοπικά. Παρ' όλα αυτά, ιδιαίτερα σημαντικά στην αντίληψή μας για τους κατοίκους και μάλιστα παρουσιάζοντας ένα παράδειγμα για την καινοτομία στη διαχείριση των υδάτινων πόρων από μια δράση στη Φολέγανδρο, συγκεκριμένα η οποία υποστηρίζεται από το πρόγραμμα Zero Drop. Πριν πάμε όμως στην παρουσίαση της δράσης, επιτρέψτε μου 2 λόγια για τον οργανισμό μας, την Global Water Partnership. Πρόκειται για ένα παγκόσμιο διακυβερνητικό οργανισμό, ο οποίος ιδρύθηκε το 2000, έχει 13 περιφερειακά γραφεία, τα οποία καλύπτουν τις περισσότερες χώρες του κόσμου. Το δικό μας το γραφείο, το GWP Mediterranean, έχει έδρα την Αθήνα και άλλα γραφεία στη Βόρεια Αφρική, σε 3 τοποθεσίες στη Βόρεια Αφρική και σε 3 στην Μέση Ανατολή και στα Βαλκάνια. Είναι μια πολυεταιρική πλατφόρμα χρηστών ή εταίρων, αν θέλετε, του νερού, που αριθμούν περισσότερα από 3.000 μέλη σε όλο τον κόσμο. Ο στόχος μας είναι η υδατική ασφάλεια, δηλαδή το να υπάρχει αρκετό νερό για τον άνθρωπο και για τη φύση για όλες τις δραστηριότητες που απαιτείται. Πώς το επιχειρούμε αυτό? Μέσω της ολοκληρωμένης διαχείρισης των υδατικών πόρων. Το πλαίσιο του προγράμματος, της δράσης που θα σας παρουσιάσω, εμπίπτει στο πρόγραμμα διαχείρισης μη συμβατικών υδατικών πόρων, που έχουν στόχο την υδατική ασφάλεια και την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, που εκτελεί ο οργανισμός μας σε συνεργασία με το σύστημα της Coca-Cola και χρηματοδοτείται το Coca-Cola Foundation τα τελευταία 12 χρόνια. Το πεδίο εφαρμογής είναι σε μικρά μεσογειακά νησιά στην Ελλάδα και πέραν αυτού στην Κύπρο, στη Μάλτα και στην Σικελία. Περιλαμβάνει τεχνικές λύσεις, ανάπτυξη δεξιοτήτων, επιχειρηματικότητα, πολυεταιρικό διάλογο, ευαισθητοποίηση και εκπαίδευση. Τμήμα αυτού του προγράμματος δεν προχωρά. Εντάξει. Ναι. Τμήμα αυτού του προγράμματος είναι η δράση στη Φολέγανδρο. Σας πηγαίνω στις Κυκλάδες, στο νότιο κομμάτι. Ένα νησί ιδιαίτερο, με λίγους κατοίκους, περίπου 800, που όμως το καλοκαίρι γίνονται 40-45.000. Και βέβαια το νερό είναι ένας κρίσιμος φυσικός και αναπτυξιακός πόρος για το νησί. Το νησί υποστηρίζεται από 5 μονάδες αφαλάτωσης θαλασσινού νερού και παράλληλα γίνονται έργα αποκατάστασης του δικτύου ίδρευσης στη χώρα, όπου οι απώλειες είναι σημαντικές, οι απώλειες στο δίκτυο εννοώ. Ο τουριστικός κλάδος έχει επενδύσει στην εξοικονόμηση του νερού. Είναι από τα νησιά εκείνα στα οποία οι ξενοδόχοι έχουν κάνει τη δουλειά τους, έχουν αλλάξει τις υποδομές, τις έχουν βελτιώσει έτσι ώστε να χάνεται λιγότερο νερό. Παρ' όλα αυτά, το νερό δεν επαρκεί και βέβαια τονίζεται η ανάγκη για παρεμβάσεις. Τι κάνει λοιπόν το πρόγραμμα Zero Drop? Συμβάλλει στην τοπική υδατική ασφάλεια και άρα στην οικονομική ασφάλεια του νησιού, άρα υποστηρίζει τον τουρισμό έτσι ώστε να μπορέσει να φτάσει το μέγιστο της δυνατότητάς του. Πώς το κάνει αυτό? Μέσω τεχνικών παρεμβάσεων για την αύξηση παροχής του νερού, μέσω καινοτόμων τεχνολογιών παραγωγής νερού και μέσω εκπαίδευσης τόσο των τουριστών, των επισκεπτών, όσο και εκπαιδευτικών και μαθητών σε τοπικό επίπεδο. Ποια είναι η κύρια τεχνική παρέμβαση? Η αύξηση της παροχής θαλασσινού νερού και της αφαλατώσης που ήδη υπάρχουν. Ποια είναι τα δεδομένα? Οι 5 αφαλατώσεις έχουν την ικανότητα παραγωγής 1.600 κυβικών την μέρα. Πόσο όμως είναι η πραγματική παραγωγή σήμερα? Το 1 τρίτο, 550 κυβικά τη μέρα. Άρα λοιπόν, πώς θα μπορέσουν να φτάσουν το διπλάσιο από αυτό το οποίο απαιτείται το καλοκαίρι, άρα 1.000 κυβικά τη μέρα? Εδώ έχουμε ένα έλλειμμα το οποίο τα προηγούμενα χρόνια έχει γίνει πάρα πολύ αισθητό και όπως γνωρίζουμε, ευτυχώς για τη χώρα μας, και πέρυσι και φέτος οι αφίξεις είναι πολλές, άρα το πρόβλημα μάλλον θα είναι μεγαλύτερο. Τι κάνει το πρόγραμμα αυτό? Με την επένδυση που κάνει στην τεχνική εφαρμογή αυξάνει κατά 350 κυβικά την ημέρα την παραγωγή, άρα φτάνουμε κοντά στα 1.000 τα οποία χρειάζεται το νησί, το οποίο πιστεύουμε ότι θα τα φτάσουμε και εξαιτίας των παρεμβάσεων που γίνονται για την αποκατάσταση του δικτύου. Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να σταματήσουμε εκεί, διότι είναι βέβαιο ότι οι ανάγκες θα αυξηθούν. Παράλληλα, λοιπόν, εγκαταστήσαμε και μια υποδομή για επιπλέον 700 κυβικά τη μέρα με εφεδρικές γεωτρήσεις.
Παρ' όλα αυτά, δεν είναι αυτό που ήρθα να σας παρουσιάσω σήμερα στη συγκεκριμένη συνεδρίαση, η οποία αφορά τους νέους καινοτομία και το περιβάλλον, αλλά το συγκεκριμένο κομμάτι που είναι μια πιλωτική εφαρμογή, η οποία είναι η εγκατάσταση πάνελ συμπίκνωσης της ατμοσφαιρικής υγρασίας και την παραγωγή πόσιμου νερού, το οποίο βεβαίως εμπλουτίζεται με άλατα ασβεστίου και μαγνησίου, έτσι ώστε να φτάσει κοντύτερα στο πόσιμο νερό το οποίο παίρνουμε από τη βρύση, αν θέλετε. Τι συνεισφέρει αυτή η εφαρμογή? Πρώτα απ' όλα αναδεικνύει νέες τεχνολογίες μη συμβατικών πηγών νερού. Είναι αυτό που ανέφερε ο κύριος Υφυπουργός. Είναι το κομμάτι που είναι η γέφυρα ανάμεσα στην έρευνα και στην εφαρμογή στο πεδίο. Η συγκεκριμένη τεχνολογία αναπτύχθηκε από το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο της Αριζόνα. Είναι στην αγορά περίπου 3 χρόνια και γίνονται πιλωτικές εφαρμογές σε διάφορα μέρη του κόσμου με το συγκεκριμένο σύστημα. Η συμπίκνωση του νερού δεν είναι κάτι καινούριο. Έχει εφαρμοστεί σε μεγάλη κλίμακα ή μεγαλύτερη κλίμακα, αν θέλετε, στον κόλπο και στις χώρες τις αραβικές, εκεί που έχουν τη δυνατότητα να κάνουν τέτοιου τύπου επενδύσεις. Στη χώρα μας είναι ακόμα περιορισμένη. Ποιο είναι το θετικό πέραν από την παραγωγή νερού? Είναι οι μηδενικές εκπομπές αερίων θερμοκηπίου, η ενθάρρυνση της αποφυγής, πολύ σημαντικό, χρήση πλαστικών μιας χρήσης, διότι έχεις τη δυνατότητα να παίρνεις νερό χρησιμοποιώντας το δικό σου δοχείο. Μία αίσθηση να σας δώσω: μέσα στα 15 χρόνια λειτουργίας ενός τέτοιου συστήματος μπορούμε να εξοικονομήσουμε έως και 50-55 πλαστικά μπουκαλάκια νερό. Δεν είναι μικρό πράγμα. Και παράλληλα η ανάδειξη της βιώσιμης διαχείρισης και των τρόπων που μπορεί να γίνει αυτό. Τα πάνελ λοιπόν είναι αυτόνομα, είναι πλήρως αυτόνομα, από την άποψη ότι έχουν ηλιακό συλλέκτη. Γλιτώνουμε και ενέργεια εκεί, γι' αυτό και το μηδενικό αποτύπωμα σχετικά με την κλιματική αλλαγή. Έχουν δεξαμενή συλλογή στο παραγόμενο νερού, έτσι ώστε να αποδίδουν και γιατί η ζήτηση θα είναι μεγαλύτερη σίγουρα από την παραγωγή. Και το σύστημα του εμπλουτισμού με άλατα. Γίνεται με τοποθέτηση ψύκτη, για να μπορούν να το χρησιμοποιούν τόσο οι ντόπιοι όσο και οι επισκέπτες, και θα γίνει η τοποθέτηση σε διάφορα σημεία του νησιού. Είναι βέβαιο ότι η τεχνολογία, όπως αναφέρατε κύριε Υφυπουργέ, θα μας δίνει τη δυνατότητα για σημαντικές αλλαγές στη ζωή μας. Εκείνο που θεωρούμε εμείς ως οργανισμός είναι ότι παρά όλα τα καλά που μας δίνει η τεχνολογία και όλα τα απαραίτητα, δεν πρόκειται να μας κάνει καλύτερους χρήστες, καλύτερους πολίτες. Και το σημαντικό εδώ είναι το μήνυμα το οποίο περνάει και η τεχνολογική εφαρμογή, αλλά και όλα τα άλλα που έρχονται γύρω από την τεχνολογική εφαρμογή. Άρα και η εκπαίδευση και των μαθητών και των επισκεπτών και οι παρεμβάσεις στον τουριστικό τομέα, έτσι ώστε πραγματικά να δοθεί ένα ισχυρό μήνυμα για το ότι μπορούμε με μικρά πράγματα, με μικρές κινήσεις, με τη δικιά μας αλλαγή σαν χρήστες, σαν καταναλωτές, σαν πολίτες, να εξοικονομήσουμε αυτόν τον κρίσιμο φυσικό πόρο. Στην προκειμένη περίπτωση η μεγάλη πρόκληση ποια είναι? Ξανά αναφέρθηκε η ευρεία εφαρμογή αυτών των καινοτόμων τεχνολογιών, άρα η γέφυρα ανάμεσα στην έρευνα και στην εφαρμογή. Πρώτον, πρέπει να το καταλάβουμε ότι αυτό λειτουργεί και είναι οικονομικά αποδοτικό. Δεύτερον, πρέπει να είναι διαθέσιμο. Και εδώ είναι όλη η σημαντική δουλειά η οποία γίνεται και αξίζουν συγχαρητήρια σε όλες τις κινήσεις των τελευταίων ετών προς την αγορά. Άρα ο πολίτης, όλοι εμείς, πρέπει να το βρίσκουμε διαθέσιμο και να είναι και οικονομικό. Η υποστήριξη λοιπόν της επιχειρηματικότητας και ειδικά για νέους και για τεχνικούς. Η διευκόλυνση αδειοδότησης είναι άλλο σημαντικό σημείο για την εφαρμογή. Παράδειγμα, κάτι που έχουμε αντιμετωπίσει στην Φολέγαδρο, η οποία είναι παραδοσιακός οικισμός και βέβαια τα περισσότερα από τα νησιά μας είναι το γεγονός ότι η αδειοδότηση είναι αργή, έτσι ώστε πολλά πράγματα που θα θέλαμε να γίνουν πριν, για παράδειγμα, την τουριστική περίοδο, ίσως αργήσουν παραπάνω. Όλα αυτά είναι μέσα στο σύστημα το οποίο παρουσιάστηκε ήδη της διευκόλυνσης και πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Μου επιτρέπετε, κυρία Πρόεδρε, λίγο ακόμα? Οι δράσεις στον τουριστικό τομέα αφορούν τη διαχείριση των υδάτινων πόρων σε τουριστικά καταλύματα, οπότε θα παραχθεί ένας οδηγός, ενημερωτικό υλικό το οποίο θα μπει στις μονάδες, εκπαιδευτικές ημερίδες για τους εργαζόμενους και τους ιδιοκτήτες του τουρισμού, παράλληλα εκπαιδευτικές δράσεις για καθηγητές και μαθητές
και ένα, θεωρούμε, ισχυρό επικοινωνιακό, μια ισχυρή επικοινωνιακή δράση, η οποία θα μας φέρει και κοντά στους πολίτες και κοντά στους επισκέπτες. Επιτρέψτε την τελευταία λέξη σε αυτό, το σύνολο των δράσεων, όχι μόνο η καινοτομία, όχι μόνο οι τεχνικές παρεμβάσεις, αλλά και όλα αυτά που αφορούν, ξεκινούν από το σχεδιασμό και καταλήγουν στην εφαρμογή και στην επικοινωνία, είναι αυτά τα οποία δίνουν τη δυνατότητα και στις καινοτόμες τεχνολογίες να έρθουν πιο κοντά στον πολίτη, άρα να γίνουν και πιο αποδοτικές όταν φτάσει η ώρα και της επένδυσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε.